Το lip lift είναι η απάντηση στις κάθετες ρετίδες του καπνιστού. Αυτές οι ρετίδες δημιουργούνται από απώλεια κολαγόνου. Με την πάροδο του χρόνου, το κολαγόνο στα χείλη φεύγει. Με αποτέλεσμα να εμφανίζονται οι ρετίδες, να χαλαρώσει και όλο το χείλος, να μεγαλώνει η απόσταση κόκκινο με μύτη και να μικρύνει το κόκκινο του χείλους. Αυτά τα τρία πράγματα διορθώνονται με αυτή τη μικρή επέμβαση. Μία τομή κάτω από τη μύτη, αφαιρούμε ένα μέρος αυτού του δέρματος και γίνεται μία ανόρθωση και εξαφανίζονται. Μικραίνει η απόσταση που είναι πιο θηλυκό, μεγαλώνει το κόκκινο το χείλος στο φυσικό παλιό του μέγεθος, δεν θα το αυξήσουμε, δεν θα το μεγαλώσουμε από όταν ήταν η νέα εμφάνισή σας, και μία επέμβαση που θα σας πάρει 2-3 μέρες έξω από την καθημερινότητά σας. Γίνεται με τοπική αναισθησία, μερικές φορές μπορούμε να βάλουμε και μέθη ανάλογα με τις ανάγκες μας. Το αποτέλεσμα είναι άμεσο, το βλέπετε αμέσως. Βγαίνοντας από το χειρουργείο βλέπετε το αποτέλεσμα και είναι μόνιμο.